Μια σύνδεση και ένα login έκανα στην ιστοσελίδα και τώρα και μπρος στη ζωή θα έχω απεριόριστα τα giga. What's up, students του Παπί. Το Challenge Wall ήρθε στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και δεν μπορούσαμε να λείπουμε. Για να δούμε όμως, ξέρουν εδώ πέρα οι φοιτητές τι προνόμια προσφέρει το What's up, student. Είναι τελείως αχάμπαροι. Τι ομάδα είστε? Ολυμπιακάρα. Για να είμαστε στο Παπί. Οπότε εδώ πέρα το Πανεπιστήμιο είναι κοκκινό. Είναι αρκετά κόκκινο. Αρκετά κόκκινο. Στον Πειραιά βρισκόμαστε, άμα δεν είναι κόκκινο. Ομάδα. Μία είναι. Ολυμπιακός. Ευτυχώς. Εσύ? Κάτι άλλο δεν λες εκτός από Ολυμπιακός, φίλε. Εγώ ήρθα για το WhatsApp, όχι για τις πληροφορίες. Έχουμε WhatsApp student. Έχετε όντως. Να το δω. 50 ευρώ. Όπα! Πλάκα. Ω, το είπες τώρα, το είπες. Δεν μου λες, Λούμπεν, βλέπεις? Εννοείται μέσω μάθημα. Έχεις data για να βλέπεις? Μερικές φορές Γιατί άμα δεν έχεις, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. τι πρέπει να κάνω. WhatsApp student. Και σου λύνουν τα χέρια. Ξέρεις τι προσφέρει το WhatsApp student? Δηλαδή το αφεντικό τρελάθηκε. Κοσμοτέ TV και Netflix για να βλέπεις τα ναηλάκι. Μη σου πω θα βάλουν και Luben, ένα Luben Pro μαζί, ξέρω εγώ. Με κάθε ανανέωση 100 GB το μήνα, Fiber 1 Gbps για το σπίτι για να μην κλέβεις από το γείτονα. Και έχει κάτι προσφορές σε box, γερμανό και παίζει. Παίζουν και εκεί κάτι προσφορές. Παιδιά, τι παίζει εδώ πέρα? Αν πας στο Challenge Wall και παίξεις, μπαίνεις και σε κλήρωση για iPhone 17 Pro. Δεν λέω κάτι άλλο. 3 iPhone 17 Pro. Μπορεί να πάρει και τα τρία. Ακούγεται λίγο περίεργο αυτό. Παίξατε. Τι έκανες? Βέβαια κέρδισα. Εδώ ένα θερμό. Εδώ πέρα το WhatsApp student μοιράζει δώρα και θα πας για μάθημα. Το πήρα πριν. Πήρες, έπαιξες. Πηγαίνετε να παίξετε. Τα παιδιά θέλουν να παίξουν, δεν τους εντάξει, μην τους κρατάμε τώρα. Η αλήθεια είναι ότι έχω παίξει 4 φορές. Αλλά δεν έχω κερδίσει τίποτα. Γιατί? Γιατί δεν είμαι καλός. Τι πάει το μέτρο. Η συντροφιά. Με Κοσμοτέ TV ρε. Fiber είμαι 1 Gbps. Εδώ, στο αυτό. Το πατάω εγώ. Ω, αχάμπαρος εντελώς. Εδώ, αυτό, σταμάτα. Ήτανε buzzer beater, το είδες. Παπί και παπάκια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσασταν όλοι απίστευτοι. Πραγματικά τι content δώσατε εδώ πέρα. Δεν πέφτουμε όμως γιατί το Challenge World του WhatsApp Student θα έρθει και στο δικό σου πανεπιστήμιο. Οπότε σπαμάρετε στα comment για να έρθουμε και εκεί.